Είναι μια έκτακτη ενημερωτική εκπομπή με προσκεκλημένο τον φιλόλογο συγγραφέα τον Γιάννη τον Παπαγεωργίου. Θα μιλήσουμε για την εθνική παλιγεννησία και την σύστασή μας σε ανεξάρτητο εθνικό κράτος. Σωστά, κύριε Παπαγεωργίου? Καλό μεσημέρι. Καλημέρα, Ηλία. Για τον αγώνα του 1821 που παραμένει διαχρονικός και επίκαιρος και με οδηγό σύμβολο το λάβαρο, τη φλόγα από τις καρδιές των αγωνιστών των ηρώων μας. Καλά το είπα? Πολύ. Και από πού θα ξεκινήσουμε? Ξεκινάμε τώρα. Θα μου επιτρέψεις να διαβάσω ένα κείμενο? Πολύ ωραία. Πάμε λίγο να διαβάσουμε το κείμενο. Εκείνοι βγήκαν από το βάθος της σκοτεινής σπηλιάς που τους είχαν καταδικάσει για αιώνες, να βρίσκονται μεταξύ ζωής και καθημερινού ολέθρου. Άφησαν τον πόνο που κουβαλούσαν διαρκώς στο μέσα και στο έξω της ύπαρξής τους να πέσει κάτω και σαν αποκαθαρμένοι φώναξαν: ελευθερία ή θάνατος. Δεν έχει τώρα πισωγύρισμα. Ή θα τα χάσουμε όλα ή θα βγούμε στο φως και στον ήλιο, να γραφτούμε και πάλι στα κατάστοιχα του κόσμου, να δείξουμε ότι υπάρχουμε κι εμείς, ότι έχουμε φωνή και λόγο. Και ο λόγος είναι πολύ μεγάλο όπλο. Και αν χρειαστεί θα δράξουμε όσα άρματα μας απόμειναν και θα κυνηγήσουμε το άπιαστο όραμα. Γιατί το δίκαιο είναι η μεγαλύτερη δύναμη και δεν μπορεί να το σβήσει κανείς δυνάστης, ούτε ο ισχυρότερος στρατός. Αυτό θα βρίσκει τον τρόπο να βγαίνει πάνω στην επιφάνεια και να φωτίζει τον κόσμο που πορεύεται στο χρόνο τον ατελείωτο. Τους πήραν τα σύννεφα, τους πήρε ο ουρανός. Τους παρέσυρε το αυλάκι της ιστορίας, μπορεί όμως να το παρέσυραν οι ίδιοι και να το πήγαν εκεί που αυτοί ήθελαν. Σαν εκείνο το μεγάλο πρόγονό τους τον Ηρακλή, χάραξαν καινούριο δρόμο στην ιστορία. Πορεύονταν μες στη μέθη και το πανηγύρι που τους έφερνε ο μεγάλος λόγος. Ελευθερία ή θάνατος. Έπαιζαν καθημερινά με το θάνατο κυνηγητό. Φρενιασμένοι όπως ήταν δεν σταματούσαν. Χρόνους πολλούς έρεε το αίμα τους, κολυμπούσαν σε αυτό, όμως δεν γύριζαν να κοιτάξουν πίσω. Έως ότου η ιστορία τους φώναξε από ψηλά: φτάνει πια, σταματήστε να φέρεστε σαν ημίθεοι, κατεβείτε από το ψηλό σας βάθρο να ξαναγίνετε άνθρωποι. Εκείνοι στάθηκαν για λίγο και αφουγκράστηκαν. Ποια είσαι εσύ που μας φωνάζεις? Είμαι η ιστορία σας, έτσι όπως γράφτηκε με το αίμα σας στα βιβλία εδώ και αιώνες. Θα σταματήσουμε για λίγο για να κοιτάξουμε τις φλιγές μας και να μετρήσουμε αυτούς που χάθηκαν και λείπουν από τη ζωή μας. Να δούμε πόσοι μείναμε μόνο γι' αυτό. Θα κάνουμε μια μικρή στάση και ύστερα θα συνεχίσουμε τον κακοτράχαλο δρόμο μας επάνω στα βράχια που κόβουν τις φτέρνες μας και γλιστρούν πολύ. Σταμάτησαν και κοίταξαν τριγύρω. Μετρήθηκαν. 800.000 ψυχές έλειπαν. Χάθηκαν στα 7 χρόνια αγώνα. Πήγαν για ωραίο και υψηλό σκοπό, για τη λευτεριά είπαν, αθάνατοι. Ήταν η εποχή που οι άνθρωποι ανυψώνονταν σε ήρωες από τη μια στιγμή στην άλλη. Τότε που δεν έμπαινε στο ζύγι η ζωή με την ελευθερία, το μόνο που μετρούσε ήταν η ελευθερία. Φοβερό. Είναι από το βιβλίο σου αυτό, δεν είναι, Γιάννη? Είναι από το πρώτο τελευταίο βιβλίο που έχω εκδώσει, ποιητική συλλογή του Μαρτίου ημέρα, αφιερωμένη στον αγώνα του 21. Τα ποίηματα και με εξώφυλλο την Ελλάδα ευγνωμονούσα. Του Βριζάκη, δεν είναι? Ναι. Τον οποίο ένα πίνακα πολύ μεγάλο έχουμε μέσα στην αίθουσα σύνταξης. Τώρα μόλις τον κοιτούσα, πολύ μεγάλος πίνακας, τον έχεις μέσα εκεί. Τι να κάνουμε με οδηγό, όπως είπα, το λάβαρο της θυσίας των αγωνιστών του 1821 από τους ήρωές μας. Να ξεκινήσουμε όμως την εκπομπή, Γιάννη, και με επιτρέπεις τον Νικό. Άλλωστε, εντάξει, όταν είμαστε συνεργάτες και όταν κάνουμε εκπομπή και την παρουσιάζουμε μαζί, γιατί έβαλα επιμέλεια, παρουσίαση είναι Γιάννης Παπαγεωργίου και Ηλίας Κρυζικός. Εγώ θα κάνω κάποιες ερωτησούλες και όσο μπορώ επικουρικά θα βοηθήσω. Είναι καλό να γίνεται διάλογο. Πόσα χρόνια κράτησε αυτή η σκλαβιά, βρε Γιάννη, τελικά? Εμάς εδώ βορειοελλαδίτες αλλιώς είναι. Στην Νότια Ελλάδα πάλι αλλιώς. Πάμε λίγο την ιστορία. Επίσημα η ιστορία λέει 1453, άλλος η Κωνσταντινούπολης. Είναι σημαδιακή ημερομηνία, σηματοδοτεί την τελική πτώση του ελληνισμού με την άλωση της Κωνσταντινούπολης το 1453, 29 Μαΐου. Όμως οι κατακτήσεις είχαν αρχίσει νωρίτερα. Είχαν περάσει οι Τούρκοι
και το κακό ήταν ότι τους καλούσαν οι ίδιοι οι Βυζαντινοί. Όταν ο ένας Ανδρώνικος μάλλον με τον αδερφό του καλούσε τους Τούρκους, τους Σελτζούκους. 1389 Σκληρός λαός. Ναι. Σελτζούκοι Τούρκοι. Πολεμικός λαός. Πολεμικός. Γι' αυτό και διαμόρφωσαν το κράτος έτσι, αυτοί να παραμένουν πολεμιστές και οι ραγιάδες από κάτω να δουλεύουν και να πληρώνουν φόρους, κάθε λίγο καινούριους φόρους, ώστε να ζουν αυτοί χωρίς να δουλεύουν. Έτσι η Μακεδονία είχε 530 περίπου χρόνια σκλαβωμένη, δηλαδή πολύ περισσότερα. Γιατί από τα 500 χρόνια σκλαβικιάς που λένε, ναι, απελευθερώθηκε 100 χρόνια αργότερα, 1912. 16 Οκτωβρίου που γιορτάζουμε εδώ, που μπήκε η 7η ημεραρχία με τον Κλεωμένος τον διοικητή της και με τη μάχη στο Σβορώνο. Μάλιστα. Λίγο πριν ξεκινήσει η εκπομπή λέγαμε εδώ με τον Γιώργο Φουστάνη ότι τα επαναστατικά κινήματα κατά τη διάρκεια του τουρκικού ζυγού ήταν αρκετά. Δεν ήταν 1, 2, 3, 4, 5, ήταν πάρα πολλά, έτσι δεν είναι? Και πολύ καλά κάνατε, ναι. Και είναι μια πτυχή αυτή που δεν τονίζεται. Δηλαδή προσπαθούν να μας δείξουν ότι ήταν ένας λαός που δεχόταν παθητικά τα πάντα. Μερικοί... 43 χρόνια μετά, το είπα. Όχι 43, πόσο? Πολύ λιγότερα χρόνια, 7-8 χρόνια. Έχουμε την πρώτη εξέγερση και νομίζω είναι η Μαρούλα της Λίμνου. Ναι. Στη Λίμνο η Μαρούλα, μια αγωνίστρια, επαναστάτησε κατά των Τούρκων και αγωνίστηκε, κράτησε ψηλά το Λάβαρο, τελικά βέβαια μπροστά στην πλημμυρίδα των Τούρκων υπόκυψαν, αλλά ήταν μια δυνατή προσπάθεια αυτή. Οι ιστορικοί τα ανεβάζουν από 100 και πάνω, 150 και κάποιοι τα φτάνουν στον αριθμό 400 τα επαναστατικά κινήματα. Πολλά, γιατί και η κάθε μία περιοχή είχε και τη δική της σημαία. Ακριβώς. Ξεσηκώνονταν είτε από μόνοι τους, είτε τους ξεσήκωναν οι ξένοι. Ξένες δυνάμεις. Αυτό βέβαια δείχνει... Αγία Εκατερίνη της Ρωσίας, πάνω χάρη. Ναι. Με τον Παπαζόλη, αυτό ήταν ένα από τα πιο σημαντικά και τα πιο ονομαστά. Με τον Λάμπρο Κατσόνη, τον Παπαζόλη που ήρθε, το Λάμπρο Κατσόνη που υπάρχει και το δύστιχο, η Ηλία ξεσήκωσε την Πελοπόννησο, ξεσήκωσε κάποια νησιά, έγινε η ναυμαχία, σας αρέσει Μπαρμπαλάμπρο, ξαναπέρνα από την Άνδρο. Ο Μπαρμπαλάμπρος νικήθηκε εκεί, τον κυνήγησαν, κατέφυγε στη Μάνη, εκεί στη Νότια Πελοπόννησο, και ο Σουλτάνος έστειλε μήνυμα ότι αν τον προφυλάξετε θα στείλω στρατό, θα σας καταστρέψει όλα, και αναγκάστηκε, έφυγε. Νωρίτερα το έκανε πρόταση ο ίδιος ο Σουλτάνος να αναλάβει ναύαρχος. Μάλιστα. Και εδώ τίθεται ένα ερώτημα, Ηλία, μήπως θα ήταν καλύτερα να δεχόταν, θα πρόσφερε στον αγώνα? Πολλές φορές έχουμε αναρωτηθεί εδώ πέρα με τους συνεργάτες μου, Γιάννη, αν ήμασταν πάντοτε στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Δεν ξέρω τώρα γιατί. Σωστή ήμασταν. Ήμασταν, αλλά... και είμαστε. Δεν νομίζω, γιατί έχουμε κάνει και λάθη. Να μην θίξουμε τα σημερινά. Τα αφήνουμε στην άκρη. Γιατί τα σημερινά είναι ένα θέμα μιας άλλης συζήτηση, τη οποία θα την κάνουμε. Το θέμα μας είναι τώρα 25η Μαρτίου. Εθνική δηλαδή, Παλιγεννησία, ναι. Οι Τούρκοι είχαν ένα πλεονέκτημα σαν διοίκηση εννοώ. Αν ήταν κάποιος και ξεχώριζε, είτε ήταν χριστιανός, είτε μουσουλμάνος, Έλληνας, Καυκάσιος, οτιδήποτε, τον έπαιρναν. Αρκεί να πρόσφερε, αλλά έπαιζε και το κεφάλι του. Ναι. Με μια στραβή, με μια ήττα, του παίρναν το κεφάλι. Ήθελαν μόνο νίκες. Οπότε, αν υπήρχαν, δηλαδή ο Κατσαντώνης όταν του πρότεινε ο Αλή Πασάς να δεχθεί να γίνει, μήπως θα πρόσφερε περισσότερα αν δεχόταν εκεί. Λίγο να μαλάκωνε το θηρίο, να έπαιρνε διάφορα ευνοϊκά μέτρα υπέρ των Ελλήνων. Υπάρχει ένα ερώτημα αυτό, χωρίς να αλλάξει. Οι ιστορικοί τι λένε πάνω σε αυτό, ότι είναι αμφισβητούμενοι έτσι? Κοίταξε, οι ιστορικοί οι Έλληνες είναι λίγο περίεργοι. Ναι. Άμα δεχόταν θα τον έλεγαν προδότη. Να, αυτό είναι. Δεν έχουν αυτή την ευρύτητα, δηλαδή, γιατί βλέπουμε άλλους λαούς που δέχονται αυτά και κερδίζουν.
και με πας τώρα σε πολύ μεγάλα εντάξει, συγγραφέας είσαι, θα μας πεις πολύ περισσότερα πράγματα. Θα σε πάω έναν αιώνα μετά στον Ιωνα Δραγούμη. Τον Ιωνα Δραγούμη, που μια εφημερίδα που δεν ανήκε και στην πλευρά τη δική του, σε ένα περιοδικό ιστορικά πριν από δεκαετίες έγραφε ότι αν δεν τον είχαν δολοφονήσει οι παρακρατικοί του Παύλου Γήπαρη του βενιζελισμού, μπορούσε να σώσει και την Ελλάδα από τη μικρασιατική καταστροφή. Ναι. Λοιπόν, ο Δραγούμης έλεγε, είναι καλό να κάνουμε πόλεμο με την Τουρκία ή να την αλώσουμε εκ των έσω, αφού η οικονομία κατά 70-80% ανήκει στα χέρια των Ελλήνων της Τουρκίας, αφού πολλοί υπουργοί διοίκηση είναι Έλληνες, αφού πολιτιστικά, πνευματικά υπερέχουν, γιατί να μην περιμένουμε το πλήρωμα του χρόνου? Και οι Σουλτάνοι περισσότεροι είχαν ελληνικό αίμα. Ναι. Γιατί να μην περιμένουμε, όπως έγινε με τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, να μετεξελιχθεί σε ελληνική? Μάλιστα. Είναι ένα τεράστιο θέμα, ας τα αφήσουμε τώρα να πάμε να επικεντρωθούμε στον αγώνα. Στον αγώνα για την Επανάσταση του 1821. Ποια ήταν τα άπαρτα κάστρα της ελευθεριάς αυτά τα χρόνια, Γιάννη? Θυμάσαι οι παλές καλές ιστορίες? Τι λέγανε? Μάνι, Σούλι, Σφακιά. Εκεί Τούρκο ποδάρι δεν πάτησε. Μάλιστα στο Σούλι τα 4 μεγάλα χωριά, Σούλι, Κιάφα, Αβαρίκο, έλεγχαν όλη την περιοχή, και κάτω στον κάμπο τα 70 περίπου χωριά πλήρωναν φόρο στους Σουλιώτες. Αυτό δεν ήθελε, αυτό δεν μπορούσε να χωνέψει ο Αλή Πασάς, και έκανε τόσες εκστρατείες και τελικά το πήρε το Σούλι με προδοσία, όπως ξέρουμε. Βέβαια κάποιοι ιστορικοί λένε δεν έκανε ο Πήλιος Γούσης, αυτό είναι ένα άλλο θέμα για πιο εξειδικευμένους ιστορικούς. Προδότης που λένε, Πήλιος Γούσης. Λένε δεν έκανε αυτός. Ναι. Τώρα άλλο αυτόν αναφέρει όμως η ιστορία. Η ιστορία επίσημη τον δέχεται. Τον Εφιάλτη και όλους αυτούς. Πολλά, ναι. Ο Εφιάλτης ήταν αποδεδειγμένα. Αποδεδειγμένα. Λοιπόν, γιατί ο Πήλιος Γούσης δεν είναι, αφού αυτό τουλάχιστον ξέρω από τα μαθητικά μου. Έχουν βγει αυτό κάποια το όνομα, βιβλία. Ναι, έχουν βγει που βιβλία. Λένε ότι δεν ξέρω, δεν παίρνω όρκο, εντάξει. Λοιπόν, και Ιούδας Ισκαριώτης. Ναι, ακριβώς. Πάντως έχουμε προδότες κι εμείς. Ο Αλή Πασάς με όλα αυτά που έκανε έφαγε ο ίδιος το κεφάλι του. Ναι. Θυμάσαι την προφητεία του Κοσματοϊτούλου για τον Αλή Πασά? Για να την ακούσω. Τον σεβόταν πάρα πολύ ο Αλή Πασάς τον Κοσμά. Κοσμά τον Ετωλό. Ναι. Τον σεβόταν και του είπε, γέροντα, θα πάω στην Κωνσταντινούπολη. Θα πας, του είπε, με κόκκινα γένια. Δηλαδή νεκρός θα τρέχουν τα αίματα. Και πήγε έτσι ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, τον Αλή Πασά τον χρησιμοποίησαν έξυπνα οι Έλληνες φιλικοί. Ναι. Είναι ένα μεγάλο θέμα αυτό. Λοιπόν, με ρώτησες για τα κάστρα και θα μείνω λίγο εδώ. Είπαμε το Σούλι, η Μάνη και τα Σφακιά στην Κρήτη. Σκληροί άντρες, πολεμικοί άντρες. Και μην ξεχνάμε ότι σε εκείνη την περιοχή... Και στη νεότερη ιστορία οι κριτικοί που έχουν 1900 με το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Ναι, βέβαια. Βέβαια τότε με τσουγκράνες πολέμησαν. Ναι. Λοιπόν, για να φανταστείς, όταν ο Ιμπραήμ πήγε σε εκείνη την περιοχή, στη Μάνη, οι γυναίκες τον εξεδίωξαν. Παράτησαν τα χωράφια και με ό,τι έβρισκαν μπροστά τους μαζεύτηκαν και κυνήγησαν τους Τουρκαλβανούς. Τουρκοαιγύπτιους μάλλον. Τουρκοαιγύπτιους, ναι. Λοιπόν, και αυτή ήταν το στήριγμα του γένους, δηλαδή πρόσβλεπαν οι Έλληνες αυτούς όταν θα γινόταν ο ξεσηκωμός, το ποθούμενο όπως έλεγε ο Κοσμάς ο Ετωλός. Βέβαια ο Αλή Πασάς είχε εξοντώσει το Σούλι, οι Σουλιώτες όμως παρέμειναν και πήγαν πολέμησαν στο Μεσολόγγι και αλλού. Μάλιστα. Ποια ήταν τα στρατιωτικά σώματα του ελληνισμού, Γιάννη? Λοιπόν, πάλι θα θυμάσαι από την ιστορία, κλέφτες και αρματολοί. Οι κλέφτες και οι αρματολοί, και αυτά τα σώματα αναδείχθηκαν σχεδόν αμέσως μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης. Γιατί στα Δερβένια, όπως τα ονόμαζαν οι Τούρκοι, στα περάσματα, ναι, τα περάσματα, έπρεπε να κινείται το εμπόριο, και το εμπόριο τότε κινούνταν με καραβάνια στη στεριά.
πολλά μουλάρια και άλογα, 50, 100, 200, και ξεκινούσαν αυτοί που τα είχαν φορτωμένα εμπόρευμα και έκαναν μεγάλες διαδρομές. Δηλαδή από εδώ ξεκινούσαν και έφταναν μέχρι τη Βόρεια Βαλκανική και Βάλε. Λοιπόν, εκεί όμως αυτά τα περάσματα φύλαγαν ληστές για να τους ληστέψουν. Και ο Σουλτάνος, πάντα για το κέρδος, για να κινείται το εμπόριο και να πληρώνουν φόρους, όρισε Έλληνες να τα φυλάνε. Αυτοί ήταν οι αρματολοί. Ήταν αυτοί που υποτίθεται υπηρετούσαν την τουρκική διοίκηση. Οι άλλοι, οι ανυπότακτοι Έλληνες, αυτό που αδικήθηκαν, αυτοί που δεν μπορούσαν να ανοιχθούν τη σκλαβιά, έφευγαν και πήγαιναν στα βουνά. Αυτοί ήταν οι κλέφτες. Κλέφτης σημαίνει κάτι κακό. Όμως για αυτούς τους ανθρώπους είναι τιμητικός ο όρος. Αρματολή απ' την άλλη, από τη λέξη άρμα, όπλο, αρματολός, αυτοί που φύλαγαν. Όμως με την πρώτη κακή συμπεριφορά των Τούρκων έφευγαν και γίνονταν κλέφτες, και αντίθετα πολλοί κλέφτες έρχονταν και γίνονταν αρματολοί. Έτσι αποτέλεσαν τον πρώτο πυρήνα των πολεμικών σωμάτων, γιατί αυτοί ήξεραν από πόλεμο, γιατί ζούσαν με τον πόλεμο και για τον πόλεμο, και αυτοί ήταν έτοιμοι. Αποτέλεσαν τα πρώτα στρατιωτικά σώματα των Ελλήνων. Μάλιστα. Τώρα υπάρχει η ηπειρωτική Ελλάδα, υπάρχει η νησιωτική Ελλάδα. Τα νησιά τι γίνεται, πώς μπαίνουν σε αυτή την ιστορία? Τα νησιά... Και διάβλος επικοινωνίας πώς υπήρχε τότε εκείνα τα χρόνια? Δύσκολα ήταν. Για τη στεριά μιλάς ή για τη θάλασσα? Και για τη θάλασσα. Και για τη θάλασσα. Τα πρώτα χρόνια μετά την άλωση ήταν πολύ δύσκολο. Δεν υπήρχε ούτε ναυτικό ούτε... Σιγά σιγά όμως οι Έλληνες, σαν άξιος λαός, άρχισαν να δημιουργούν πρώτα βάρκες. Δεν ήταν μυστιοφόρα. Μετά πέρασαν στα μεγαλύτερα και σιγά σιγά σε διάφορα ναυπηγεία του εξωτερικού παράγγελναν, έφτασαν να έχουν μπρίκια, μύστικα, κορβέτες. Λοιπόν, και έτσι δημιουργήθηκαν τα 3 ναυτικά νησιά, λένε. Ποια ήταν? Ύδρας, Πέτσες, Ψαρά. Λοιπόν, Ύδρας, Πέτσες και Ψαρά, αυτά αποτέλεσαν τον πυρήνα του ελληνικού ναυτικού. Τα καράβια τους ήταν μικρότερα από τα τουρκικά, γιατί οι Τούρκοι είχαν και δικά τους ναυπηγεία, όπου κατασκεύαζαν αλλά και μπορούσαν να παραγγείλουν, και ήταν τεράστια. Ένα τουρκικό μπορεί να έχει 80 κανόνες και ένα ελληνικό 20. Πώς αντιμετώπιζαν τώρα? Οι Έλληνες διαπίστωσαν ότι δεν μπορούσαν κατά μέτωπο να αντιμετωπίσουν τα θηριώδη τουρκικά καράβια και εφήβραν το πυρπολικό. Το πυρπολικό ήταν μικρότερο καράβι, έβαζαν μέσα έφλεκτες ύλες και πήγαιναν 2 καράβια μαζί νύχτα στο τουρκικό που σημάδευαν, πλησίαζαν και εκεί με γάντζους το κάρφωναν, το έδαιναν με το τουρκικό, άναβαν φωτιά, το κολούσαν και έτσι έπαιρνε φωτιά και το τουρκικό, και επειδή συνήθως είχαν και πολύ μπαρούτι, ανατινάζονταν. Όπως έγινε μετά την καταστροφή της Χίου και των Ψαρών, που τα κατέστρεψαν. Να πήγε ο Κωνσταντίνος Κανάρης και ανατινάξε την Ναυαρχίδα, του Καρααλή, και ανατινάχθηκε και ο Καρααλής. Φοβερό αυτό. Ναι. Ήταν φοβερό όπλο, μας θυμίζει λίγο το βυζαντινό υγροπύρ, λίγο ελάχιστα, γιατί εκείνο ήταν από μακριά με σωλήνες, σύφωνες όπως τους έλεγαν οι Βυζαντινοί, έριχναν φωτιά στα εχθρικά καράβια και τα έκαιγαν. Αυτό όμως χάθηκε με το πέρασμα των αιώνων και δυστυχώς δεν μπόρεσαν να το κρατήσουν ή να κάνουν κάτι ανάλογο. Θα ήταν ένα φοβερό όπλο στα χέρια των Ελλήνων. Ποιοι όμως βοήθησαν στην ανάπτυξη, παράγοντες? Για την ανάπτυξή τους ήταν ναυτικά νησιά και όλα αυτά. Ναι, σωστό. Λοιπόν, έγινε ο Γαλλο-Αγγλικός πόλεμος. Είχαμε οι Ναπολεόντιοι πόλεμοι, όπως τους λέει η ιστορία. Και οι Άγγλοι απέκλεισαν με το στόλο τους στα παράλια της Γαλλίας. Οι Γάλλοι από την άλλη πλευρά απέκλειαν τους Άγγλους από στεριάς. Αυτό τώρα το ρωτούσα στους μαθητές μου. Ποιος ήταν κερδισμένος, παιδιά? Με κοιτούσαν,
έλεγα οι Έλληνες, και απορούσαν και μερικοί εξανίσταντο. Μα πώς, γιατί? Πώς οι Έλληνες κέρδισαν από τους Ναπολεόντες πολέμους? Από αυτό ακριβώς. Οι Άγγλοι, ο ναύαρχος Νέλσον είχε αποκλείσει τα γαλλικά παράλια και οι Έλληνες τολμηροί, λειτουργώντας και κάπως παράτολμα, έπαιρναν εμπόρευμα, φόρτωναν, επειδή στη Γαλλία έπεφτε πείνα, φόρτωναν σιτάρι και το πήγαιναν κρυφά. Τους κυνηγούσαν οι Άγγλοι και αυτοί ξέφευγαν και έμπαιναν στα παράλια της Μασσαλίας, για παράδειγμα. Εκεί το πουλούσαν 5 και 10 φορές παραπάνω και το χρήμα έρεε στα ναυτικά νησιά. Οπότε οι καραβοκύριδες σε αυτά τα ναυτικά νησιά είχαν πλουτίσει. Έτσι το κέρδος ήταν πολλαπλό. Έμαθαν από τη μια την τέχνη του πολέμου στη θάλασσα, έμαθαν να είναι πολύ άξιοι στη ναυτική τέχνη και από την άλλη πλούτησαν και έτσι μπορούσαν να χρηματοδοτήσουν και τα γεγονότα του πολέμου. Θα θυμάσαι ίσως το περιστατικό με τον Μιαούλη και τον Νέλσονα. Γιατί όταν φυσούσε λίγο, ο Μιαούλης είχε βάλει πολύ ψηλά κατάρτια, επικίνδυνο, μπορούσε να μπατάρει το πλοίο, αλλά ήταν πολύ άξιοι ναυτικοί. Και έτσι λίγος αέρας να υπήρχε, τους ξέφευγαν, ενώ τα αγγλικά δεν μπορούσαν να προχωρήσουν. Κάποια στιγμή κέντρο βάρους έτσι, το κέντρο βάρους μετατίθετο, ενώ πριν ήταν κάτω, πήγαινε πιο πάνω και μπορούσε εύκολα να γύρει. Κάποια στιγμή όμως δεν φυσούσε καθόλου άνεμος και τον συνέλαβαν. Και τότε ο ναύαρχος Νέλσον του είπε, αν ήσουν στη θέση μου, τι θα έκανες? Πολύ σωστό ερώτημα. Και του είπε ήσυχα και ωραία, θα σε κρεμούσα στο μεσιανό κατάρτι. Τον θαύμασε και τον άφησε να φύγει. Είδω, συγγραφέας, φιλόλογος, ήταν καθηγήτριά μου, Γιάννη. Όμως εδώ μιλάμε σήμερα για την Εθνική Παλιγεννησία 1821. Να τον είπες τον τίτλο. Ματιά στην ιστορία. Όχι, Εθνική Παλιγεννησία 1821. Ναι. Δηλαδή, επειδή είναι πιο ειδική εκπομπή. Ναι, πιο ειδική εκπομπή, ναι. Την οποία θα την ακούσουμε και αύριο την εκπομπή, να το πούμε λίγο αυτό στους ακροατές, καταγράφεται. Και η επιμέλεια παρουσίαση είναι το Γιάννη τον Παπαδημητρίου. Γιάννη Παπαγεωργίου, με συγχωρείτε. Παρουσίαση δική σου. Εγώ καλεσμένος είμαι. Ποιος ήταν ο πρωτεργάτης που συνέγειρε την ψυχή των Ελλήνων? Εδώ είναι τώρα το θέμα. Ως πότε παλικάρια. Θα ζούμε στα στενά. Μονάχη σαν λιοντάρια. Στις ράχες το λέει. Στα βουνά. Ναι, από εκεί ξεκινάει ουσιαστικά. Σπηλές να κατοικόμεν, να ζώμε σαν θεριά. Και το κορυφαίο, καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Αυτό το ποίημα, πένα ουσιαστικά. Ναι, δηλαδή έτσι, προετοίμασε ψυχολογικά ολόκληρο το λαό. Το γένος. Ο Ρήγας συνέγειρε την ψυχή των Ελλήνων. Άρχισαν οι Έλληνες να αποκτούν υπερηφάνεια. Άρχισαν να πιστεύουν στον εαυτό τους. Να πούμε κάτι σημαντικό, Ηλία, εδώ. Είχαν βγει διάφορες προφητείες ότι θα έρθουν ξένοι λαοί, το ξανθό γένος, και πράγματι ήρθε το ξανθό γένος. Αλλά μην ξεχνάμε ότι οι ξένοι πρώτα δουλεύουν για τον εαυτό τους. Είτε λέγονται Άγγλοι, Γάλλοι, Ρώσοι, οτιδήποτε. Από εκεί και πέρα εμείς πρέπει να εκμεταλλευόμαστε τις περιστάσεις. Να μην τα περιμένουμε όλα, αλλά να εκμεταλλευόμαστε όταν συνήθως περιμένουμε από τους άλλους, τελικά μόνοι μας τα καταφέρουμε. Καθόμαστε εμείς και περιμένουμε. Και λοιπόν ο Ρήγας ήταν μεγαλοφυΐα. Δηλαδή το όραμά του ήταν να ξεσηκωθούν όλοι οι βαλκανικοί λαοί. Και το λέει. Ρουμάνοι, Σέρβοι, Αλβανοί, και να φτιάξουν μια αυτοκρατορία με τους Έλληνες μπροστάριδες. Και θα δούμε στην πορεία ότι και ο Αλέξανδρος Υψηλάντης είχε σπουδαίο σχέδιο. Τον συνέλαβαν το Ρήγα στην Τεργέστη, είχε βάλει σε κυβότια τη χάρτα του, το χάρτη δηλαδή της Βαλκανικής, είχε βάλει το Θούριο, είχε βάλει τα άλλα έργα του και ερχόταν στην Ελλάδα, σύμφωνα με πολλούς ιστορικούς, να ξεσηκώσει τους Έλληνες σε επανάσταση. Δεν ήταν απλά ένας που έγραφε, ήταν άνθρωπος της δράσης.
Τον συνέλαβαν όμως κατόπιν προδοσίας, γιατί τα κυβότια τα άφησε σε έναν Έλληνα και φοβήθηκε την τρομερή μυστική αστυνομία του Μέττερνιχ αυτός ο Έλληνας και πήγε πρόδωσε. Τον συνέλαβαν. Πάλι προδοσία είχε. Ναι. Και τον είχαν στις φυλακές, οι Τούρκοι απέτησαν να τον εκδώσουν και τον παρέδωσαν στους Τούρκους και τον είχαν στο Βελιγράδι. Στο Βελιγράδι εκεί το έμαθε ο φίλος του Ρίγα, ο Πασάς του Βιδινίου, ο Πασβάνογλου, και ήταν έτοιμος να κινηθεί να πάει να τον ελευθερώσει. Και τότε οι Τούρκοι τον έπνιξαν στον ποταμό Σάβο, σε υπόγειο κάτω από τη φυλακή, μαζί με τους συντρόφους του. Όμως το σάλπισμα, το εθνεγερτήριο είχε γίνει. Όλοι οι Έλληνες σιγοτραγουδούσαν το «Καλύτερα μιας ώρας σε ελεύθερη ζωή». Θυμάσαι ένα περιστατικό που περιέγραφαν τα παλιά βιβλία? Ένας τσομπάνος, ένα τζομπανόπουλο, ένα παιδί νέο. Όποιος πήγαινε, όποιος συναντούσε, το ρωτούσε «Ξέρεις γράμματα?» Άμα του έλεγε κάποιος «Ξέρω», έβγαζε από τον κόρφο του ένα χαρτί που ήταν έτοιμο να χαλάσει και του λέγε «Διάβασε». Διάβαζε ο άλλος «Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή», και έκλαιγε το παιδί. Ενώ το ήξερα απ' έξω, ήθελα να τα ακούσει μια φορά ακόμα. Δηλαδή είχαν φτάσει σε τέτοιο σημείο. Αυτό πρώτη φορά το ακούω. Ναι. Νόμιζα το ήξερες. Όχι, φυσικά να μην τα ξέρουμε όλα. Ναι. Λοιπόν, και φοβερό. δείγμα χαρακτηριστικό ότι όλοι οι Έλληνες είχαν πλέον μπει στο κλίμα αυτό το επαναστατικό. Του ξεσηκωμού ουσιαστικά. Ακριβώς. Όμως ο Ρίγας Φεραίος τους ξεσήκωσε στην ψυχολογία τους. Πήρε, δηλαδή, εκεί τους πήγε. Είναι σημαντικό όμως να έχει ψυχολογία μαχητή ολόκληρος. Παρότι ήταν σκυμμένο το κεφάλι και αυτό του... Μέσα τους έβραζαν. Και ο Κολοκοτρώνης τον Τούρκο, 15 χρονών παιδί, τον πήρε, τον έδιρε ο Τούρκος, τον πήρε στην πλάτη του, αλλά μετά τους έσφαζε. Λοιπόν, δεν έχει σημασία, περίμεναν την κατάλληλη ώρα. Το Έλληνα ο τράχυλος ζυγό δεν υπομένει. Ακριβώς. Το έχουμε πει και πολλές φορές το λέμε, ακόμη μέχρι και σήμερα. Να το λέτε. Να το λέτε. Λοιπόν, ποιοι παράγοντες ευνόησαν την Ελληνική Επανάσταση τώρα? Μπορούμε να πούμε, ένα ήταν ο Ρήγας. Θα πούμε κι άλλα. Από εκεί ξεκινήσαμε. Αλλά να πούμε λίγο και για τον ξένο παράγοντα. Είπαμε πριν για επαναστατικά κινήματα με ξένους λαούς. Το 1770 έγινε ένας ξεσηκωμός, τα Ορλοφικά όπως λέγαμε, η αδερφή Ορλόφ με τον Γεώργιο Παπαζόλη, τον αξιωματικό του τσαρικού στρατού, που κατέβηκαν με κάποια καράβια και ήρθαν στο Αιγαίο Πέλαγος και ξεσηκώθηκαν. Ξεσηκώθηκε πάλι η Πελοπόννησος, κάποια νησιά. Απέτυχαν μεν και οι Ορλόφ έφυγαν, αλλά από εκεί και πέρα οι Τούρκοι άρχισαν σφαγές, επειδή είχαν ξεσηκωθεί οι κλέφτες στην Πελοπόννησο, μαζικές σφαγές. Έφεραν 10.000 Αλβανούς, οι οποίοι έσφαζαν αδιακρίτως, και όταν δεν έμεινε Έλληνας έσφαζαν Τούρκους μετά. Και τότε αναγκάστηκε ο Σουλτάνος να στείλει καινούριο στρατό και να κάνει και συμμαχία με τους κλέφτες για να εξοντώσουν τους Αλβανούς, αλλά στην πορεία πάλι τα έβαλε με τους κλέφτες και τότε έφευγαν να σωθούν και σκοτώθηκε, τον έσφαξαν τον πατέρα του Κολοκοτρώνη, τον Κωνσταντή Κολοκοτρώνη, και εκεί πάνω στο Ραμοβούνι, πάνω στη φυγή, η μητέρα του Κολοκοτρώνη γέννησε το Θεόδωρο Κολοκοτρώνη, το μετέπειτα αρχιστράτηγο και απελευθερωτή. Και ο παππούς, ξέρεις τι είπε? Θυμάσαι τη φράση? Ραγιάς γεννήθηκε, Ραγιάς θα πεθάνει. Τραγική ηρωνία. Δεν πέθανε Ραγιάς, πέθανε ελεύθερος. Ωραίο πράγμα, δηλαδή τραγική ηρωνία προς το καλό. Δεν πέθανε Ραγιάς και μάλιστα συνέβαλε τα μέγιστα στην απελευθέρωση. Ναι, τα μέγιστα, αλλά είδαμε, άμα δούμε την ιστορία, τη μετέπειτα ιστορία, φυλακίστηκε. Θα πούμε γι' αυτά. Δίκη των δικαστών. Έχουμε πολλά να πούμε. Γιατί φυλακίστηκε? Γιατί φυλακίστηκε? Γιατί η κυκλοφορία Εβραίος. Κυκλοφόρησε τότε Εβραίος. Εβραίος στο διαδίκτυο, ο λαός αυτός τρώει τους αρχηγούς. Δεν ήταν ο λαός. Ο λαός τον λάτρευε, τον Κολοκοτρώνη. Το Θόδωρο Κολοκοτρώνη. Άκουγε το Θοδωράκι και έτρεχε. Λοιπόν, ήταν πώς να το πω, οι φατρίες. Ο Μαυροκορδάτος, ο Κολέτης, ήταν οι Ιδραίοι. Ο αόρατος δικτάτορας της εποχής, ο Λάζαρος Κοντουριώτης. Και μια φατρία από κοτσαμπάσιδες που
θέλαν οι ίδιοι τα πρωτεία. Κυρίως αυτός που τα δημιουργούσε, ο μέγας ραδιούργος της εποχής, ο Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος, και κατόπιν ο Ιωάννης Κολέτης. Αυτοί δημιούργησαν κλίμα και άρχισαν τους εμφύλιους, και έβαλαν τους Ρωμελιώτες οπλαρχηγούς να εισβάλλουν στην Πελοπόννησο, να ελεηλατούν, αλλά και κατέφαγαν τα χρήματα του δανείου με αυτά. Έτσι. Τα έφαγαν άσκοπα σε εμφύλιους, και όταν ήρθε ο Ιμπραήμ δεν είχαν λεφτά. Είμαστε κινητή βιβλιοθήκη ο Γιάννης, όλα απ' έξω, κυρίες και κύριοι, σας τα λέω, δεν υπάρχουν βιβλία μεταξύ μας. Λοιπόν, όμως ξεκίνησε εχθές. Δεν τέλειωσα εκεί. Πρέπει να πούμε κάτι πολύ σημαντικό. Όταν έγιναν τα ορλοφικά, ο πόλεμος τελείωσε το 1774. Λογάριασε πόσα χρόνια, 25-50 χρόνια πριν την Επανάσταση του 21. Έγινε η συμφωνία του Κιουτσούκ Καϊναρτζή μεταξύ Ρωσίας και Τουρκίας. 2 όροι σημαντικοί που αφορούσαν την Ελλάδα και τους Έλληνες, και οι οποίοι βοήθησαν τα μέγιστα στην Επανάσταση. Πάμε να τους δούμε. Λοιπόν, ο ένας έλεγε ότι όλοι οι χριστιανοί τελούν πλέον υπό την προστασία της Ρωσίας. Δεν μπορεί η Τουρκία να σφάζει ανεξέλεκτα. Θα δίνει λόγο στη Ρωσία. Είχε αναλάβει λοιπόν προστάτηδα και των Ελλήνων. Δεύτερος όρος. Όσα πλοία φέρουν ρωσική σημαία θα περνάνε ανενόχλητα από τα λιμάνια και της Κωνσταντινούπολης, τα στενά. Βοσφόρο. Το Βοσφόρο. Αυτό ευνόησε πάρα πολύ την ελληνική ναυτιλία. Και αυτός είναι ένας λόγος που αναπτύχθηκαν πλέον τα νησιά. Για να καταλάβεις τι ρόλο έπαιζαν, όταν πλέον ξεσηκώθηκαν οι Έλληνες και ήταν φανερή η Επανάσταση, ο Σουλτάνος έστειλε αγγελιοφόρους στα 3 ναυτικά νησιά και ζητούσε οι Έλληνες, τους έδινε πολλά προνόμια, οι Έλληνες καραβοκύριδες, να μπουν κάτω από τη σημαία της Τουρκίας. Πράγμα που σήμαινε η Επανάσταση δεν προχωρούσε, τελείωνε. Γιατί το ναυτικό έπαιζε καθοριστικό ρόλο. Θα έστελνε η Τουρκία 10, 30, 50 χιλιάδες στρατό με τα καράβια, θα έμπαιναν στην Πελοπόννησο και τελείωνε η Επανάσταση. Ενώ έμειναν φράγμα απόρθετο τα καράβια των Ελλήνων από τη θάλασσα. Μάλιστα. Επομένως έπαιξαν πολύ βασικό ρόλο αυτή η συνθήκη του Κιουτσούκ Καϊναρτζή μεταξύ Ρωσίας και Τουρκίας. Μάλιστα. Όμως μια μυστική οργάνωση προετοίμασε τον αγώνα, το έβλεπα χθες και στον Παπαφλέσσα. Πες τη μυστική οργάνωση, τη μυστική αρχή. Ναι. Η αόρατος αρχή που λέει ο Παπαφλέσσα. Το έβλεπα χθες, συγκινήθηκα λίγο. Αυτή η ταινία πιστεύω είναι η καλύτερη για εκείνη την εποχή, γιατί λέει τα γεγονότα όπως έγιναν. Λοιπόν, το 1814 στην Οδυσσό της Ρωσίας 3 άνθρωποι απλοί, ταπεινοί, καθημερινοί, ο Σκουφάς, ο Ξάνθος και ο Τσακάλος. Όχι ο Σκουφάς, ο Σκουφάς. Ναι, αστείευουμε λίγο. Ναι. Λοιπόν, κάνε και το χιούμορ σου. Ναι, τι να κάνουμε τώρα, να τα λέμε. Ζωντανή εκπομπή. Λοιπόν, ίδρυσαν στην Οδυσσό, σήμερα έχει γίνει μουσείο το σπίτι που ίδρυσαν τη μυστική εταιρεία, την εταιρεία των φίλων ή των φιλικών. Εκεί να ανοίξουμε μια παρένθεση στην Οδυσσό. Τι γίνεται τώρα και τι γίνεται στην Οδυσσό? Ανοίγεις μεγάλο θέμα. Ναι, βλέπεις. Εσύ είσαι προβοκάτορα, ανοίγεις θέμα. Ωραία, τα αφήνουμε. Λοιπόν, Ουκρανία εκεί. Αυτό χρήζει ειδικής εκπομπής. Έτσι, βέβαια. Είδες πόσα πράγματα έχουμε να συζητήσουμε. Λοιπόν, οπότε αυτή η εταιρεία ξεκινά μυστικά, είχαν σημάδια και είχαν 7 βαθμούς. Είχαν μυστικά σημάδια για να αναγνωρίζονται. Ο κατώτερος δεν γνώριζε ποιος είναι ο ανώτερος. Είχαν 7 βαθμούς. Ο επάνω ήξερε τους κάτω. Επάνω, ο καθένας ήξερε αυτόν που τον είχε μοιήσει. Δεν ήξερε παραπέρα. Τον εννοώ δηλαδή. Ναι. Για να καταλάβεις πόσο σημαντικό ήταν, και οι Τούρκοι του είχαν μυριστεί. Πάει ένας μουσουλμάνος τάχα μου να εξομολογηθεί σε έναν δεσπότη. Σε δεσπότη κιόλας. Σε δεσπότη. Ήταν μοιημένος ο δέσποτας. Και αρχίζει να του λέει και θέλω να μπω, έχω ακούσει τούτο τ' άλλο για την εταιρεία. Ο δεσπότης στο μεταξύ του έκανε τα σημάδια με τα χέρια. Με τα χέρια για να δει αν πραγματικά. Δεν ανταποκρινόταν, του λέει παιδί μου, τι είναι αυτά που μου λες, εγώ ένας παπάς είμαι. Εδώ πέρα μόνο λειτουργώ, δεν ξέρω τίποτα απ' όλα και δεν έχω ακούσει τίποτα. Τον έδιωξε το μουσουλμάνο, έφυγε χωρίς να αποσπάσει πληροφορίες. Λοιπόν, σιγά σιγά εξαπλώθηκε. Πώς εξαπλώθηκε? Έπρεπε να
αυτοί καταλάβαιναν ότι ήταν μικρομεσαίοι. Έπρεπε να βάλουν και σημαντικά στελέχη. Πέρασε πρώτα ο Αναγνωσταράς, σημαντικός ηγέτης του αγώνα. Αναγνώστης Παπαγεωργίου το όνομά του. Έχετε καμιά σχέση εσείς? Όχι, είναι από την Πελοπόννησο ήταν. Σε πειράζω, έλα. Καλά κάνεις. Λοιπόν, πέρασε ο Γιάννης Φαρμάκης εδώ από την... Φαρμάκης υπάρχει εδώ. Τη Μακεδονία. Έτσι, πέρασε ο Γεωργάκης ο Λίβιος εδώ από το Βλαχολίβαδο. Έτσι. Τους μοίησαν. Ναι. Μοίησαν σημαντικά πρόσωπα. Αυτοί έκαναν τεράστια δουλειά. Και έτσι σιγά σιγά εξαπλώθηκε και έφτασε στο σημείο, τόσο πολύ εξαπλώθηκε που να λέει ένα συναντιόντουσα στον δρόμο και του λέει, έλα να σου πω ένα μυστικό. Και πήγαινε τον όρκιζε. Μάλιστα. Εκεί Φοβερό. Που ήταν σημαντικό ήταν όταν ορκίστηκε. Αυτά γίνονται ποια περίοδο? Από το 1815 μέχρι το 1821 που ξεσπάει επανάσταση. Θυμάσαι πώς έγινε του Κολοκοτρώνη? Για πες μου. Ήταν στη Ζάκυνθο του Θεόδωρου καταδιωγμένος και πάει να τον μοιήσει κάποιος και του αρχίζει να το από εδώ και από εκεί να του λέει και τον αρπάζει από το γιακά και του λέει, αυτά σε μένα δεν περνάνε, πες μου τι γίνεται. Και του είπε και λέει, δεν χρειαζόταν πολλά, εγώ είμαι πάντα στη διάθεση. Και αυτό που lui έκανε ο Παπαφλέσσας που τον άρπαξε τον άλλο και του είπε ποιος είναι η αρχή και είπε δεν έχουμε αρχή και καλύτερα είπε, είναι αλήθεια. Πήγαν λοιπόν τον Αναγνωστόπουλο. Πήγαν πρώτα στον Ιωάννη Καποδίστρια. Έπρεπε να βάλουν κάποιον που να έχει κύρος. Ο Καποδίστριας είχε τάξερε, γιατί η μυστική αστυνομία του Τσάρου τα πιανε όλα, αλλά δεν μπήκε και έντεχνα τους έστειλε στον Αλέξανδρο Εψηλάντη, ο οποίος δέχτηκε και έγινε η αρχή του αγώνα. Μάλιστα. Ποιος ήταν ο αρχηγός του επαναστατικού αγώνα? Να ξεκινήσουμε. Το είπαμε τώρα. Το είπαμε. Ο Αλέξανδρος Υψηλάντης. Ωραία. Από τα ύψαλα του Πόντου. Μεγάλη οικογένεια, αρχοντική. Είπαμε από πού ξεκίνησε ο αγώνας. Να πω δύο λόγια για τον Υψηλάντη. Ναι. Πόντιος, είπα από τα ύψαλα του. Ναι. Λοιπόν, με ένα χέρι στη μάχη της Λειψίας είχε χάσει το χέρι. Και νομίζω είναι και στην. Θα βάλεις και το τραγούδι μετά. Ναι. Νομίζω είναι και ο Αλέξανδρος Υψηλάντης είναι νομίζω στην Ελλάδα ευνομονούσα. Στο Πάνθεο, ναι. Λοιπόν, με ένα χέρι στη μάχη της Λειψίας με τον Τζαρικό στρατό απέναντι στους Γάλλους έχασε το χέρι του. Ήταν υπασπιστής του Τσάρου, στρατηγός. Ανέλαβε την αρχηγία και τα διέθεσε όλα και τη ζωή του. Μάλιστα. Να μην λέω πολλά γιατί... Ιωάννης Καποδίστριας, πώς ο Ιωάννης Καποδίστριας τώρα, πολλές ερωτήσεις, βροχή, έσωσε την Ελληνική Επανάσταση. Έξυπνος άνθρωπος ήταν. Όμως, βλέπουμε και στην απολογία του Πολυζωίδη, τον ήταν απέναντί του λίγο στην δίκη των δικαστών. Είχα ακούσει ένα απόσπασμα. Όχι στη δίκη των δικαστών, ο Πολυζωίδης είχε καταφύγει στην Ύδρα μαζί με τον Μαυροκορδάτο, έβγαζαν μία εφημερίδα των Απόλλωνα και κατακεράβνωναν τον Καποδίστρια. Μπράβο, ο τύραννος μέχρι που έπεσε και μετά την κλείσανε, γιατί ο Μαυροκορδάτος ήθελε να είναι αρχηγός αυτός, απλό. Ναι. Όλα έχουν δηλαδή την λογική τους άμα τα βάλεις κάτω. Και γιατί η πολιτική ήταν φιλοαγγλική, δουλικά κατά κάποιο τρόπο και ο Καποδίστριας ήθελε ανεξάρτητη πολιτική της Ελλάδας. Λοιπόν, να πούμε με συντομία πώς ο Καποδίστριας, αν δεν την έσωνε τότε ο Καποδίστριας, δεν θα υπήρχε επανάσταση. Έτσι. Όταν ξέσπασε η Ελληνική Επανάσταση, οι μεγάλοι της Ευρώπης συνεδρίαζαν στο Λάιμπαχ, τη σημερινή Λουμπλιάνα της Σλοβενίας. Λουμπλιάνα. Και είχαν ηρεμήσει γιατί είχαν καταπνίξει την Επανάσταση στο Πεδεμόντιο, στη Νεάπολη, στην Ισπανία και λέγαν δεν έχουμε ησυχία, τους λαούς τους βάλαμε σε τάξη. Φτάνει η είδηση και έπεσε σαν κεραυνός. Τα χάσαν. Και ο Μέτερνι σηκώθηκε. Ο Μέτερνι ήταν κατά κάποιο τρόπο ο κυβερνήτης της Ευρώπης, Αυστριακός καγκελάριος. Έλεγχε τα πάντα και τις άλλες χώρες. Και είπε αφήστε με να στείλω 10.000 στρατό και θα την καταπνίξω σε μια εβδομάδα την Επανάσταση των Ελλήνων. Ο Καποδίστριας βρέθηκε σε πολύ δύσκολη θέση. Δεύτερος στη τάξη υπουργός του Τσάρου. Από τη μια υποστήριζε τα συμφέροντα της Ρωσίας, αλλά του είχε δηλώσει του Τσάρου σε περίπτωση που έχω να διαλέξω ανάμεσα στα συμφέροντα της πατρίδας μου και τα δικά σου, διαλέγω την πατρίδα μου. Και του είπε ο Τσάρος τι πιο ωραίο να έχω ένα πατριώτη. Λοιπόν,
Και σηκώθηκε και είπε το εξής, γιατί στη διπλωματία δεν μετράνε τα όπλα, μετράνε τα επιχειρήματα. Αφήστε τους Οθωμανούς, πρόκειται για κράτος, εσωτερικό ζήτημα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, και αφήστε το να το λύσουν μόνοι τους. Δεν έχουμε δικαίωμα να επέμβουμε. Αρχή της αυτοδιάθεση κατά κάποιο τρόπο. Μάλιστα. Όμως υπάρχει και αυτό που συχνά πυκνά το λέω στις εκπομπές μου, για του Χριστού την πίστη, την Αγία και της πατρίδος την ελευθερία. Και αυτό το λέω, Γιάννη, γιατί ο Πατριάρχης ο Γρηγόριος ο Πέμπτος, θέλω λίγο να μου πεις για την Επανάσταση, τι έκανε μετά το τραγικό τέλος του Εθνού Μάρτυρα Πατριάρχη Γρηγορίου του Πέμπτου. Να το συνδέσεις. Όλα να τα πάρουμε λίγο με τη σειρά. Και να πάμε στο πρώτο διαλυματάκι, γιατί φτάσαμε μία ώρα, έφυγε. Ωραία. Να ακούσουμε ένα τραγούδι. Όχι, θα πούμε αυτό. Να πούμε αυτό. Ναι. Και φτάνουμε στο πολύ σωστά το θίγεις, γιατί είναι ένα σημαντικό θέμα και εδώ υπάρχει παρανόηση μεγάλη. Ο Πατριάρχης, να πούμε ότι έκανε 3 πατριαρχίες, 3 φορές τον ανέβασαν, 3 τον κατέβασαν, τον καθαίρεσαν, και στις 3 αντιμετώπισε μεγάλα προβλήματα. Στη μία, το 1807, οι Άγγλοι βομβάρδιζαν την Κωνσταντινούπολη και ο Πατριάρχης πήγε μπροστά και κάλεσε τους Έλληνες και έφτιαχναν προχώματα, τείχη απέναντι στους Άγγλους, με το σκεπτικό ότι αν οι Άγγλοι πάρουν την Κωνσταντινούπολη, οι Έλληνες θα ζήσουν χειρότερες καταστάσεις, γιατί θα τους βάλουν να αλλαξοπιστήσουν. Δόγμα εννοώ. Στην άλλη πατριαρχία πήγαν να ξεσηκωθούν οι Αιτωλοκαρνανία με τους Γάλλους πράκτορες, και ο Πατριάρχης, ενώ ο Σουλτάνος ετοίμαζε στρατό, του ζήτησε: μη στέλνει στρατό και μπεις και σε έξοδα, θα στείλω εγώ ένα στελεχός μανότ, μια επιτροπή, να του σταματήσει, και πράγματι δέχτηκε και του σταμάτησε. Γιατί το έκανε? Αν έστελνε Τούρκους ο Σουλτάνος, 5-10 χιλιάδες, αυτοί αφού κατέπνιγαν την Επανάσταση θα αφάνιζαν την περιοχή. Επί δικαίων και αδίκων θα ερήμωνε η περιοχή, γιατί θα σκότωναν τους άντρες όπως έκαναν πάντα και θα σκλάβουναν τα γυναικόπαιδα. Και στην τρίτη είναι όταν ξεσπάει η Επανάσταση. Μάλιστα. Και γιατί αφόρησε, εδώ παίζεται το παιχνίδι, γιατί λένε μερικοί το αφόρησε και δεν ήταν πατριώτης και πολλά άλλα. Ετοίμαζε φετφά, έτσι λέγεται το διάταγμα Σουλτάνος, ότι θα περάσει διαστόματος μαχαίρας όλους τους Έλληνες, θα τους εξοντώσει, θα τους φάξουν, και στο τελευταίο χωριό θα πήγαινε και θα έλεγε: σφάξτε τους Έλληνες όλους. Μπροστά σε αυτό μπορούσε ο Πατριάρχης να μείνει αμέτωχος, άπραγος, απαθής? Δεν μπορούσε. Γονατιστός πήγε στον θρησκευτικό ηγέτη των μουσουλμάνων, το Σέιχου Ισλάμι, γονατιστός τον παρακαλούσε: τι φταίνε οι αθώοι επειδή 5-10 έτσι το πήγαινε, έκαναν επανάσταση, ξεσηκώθηκαν? Και εκείνος δέχτηκε προς τιμήν του και δεν υπέγραψε. Αν υπέγραφε και ο Σέιχου Ισλάμις θα εξοντώναν όλοι οι Έλληνες. Ναι. Οπότε, ναι, αλλά για να το κάνει έβαλε όρους: θα αφορήσει την Επανάσταση. Μπροστά στην Αγία Τράπεζα και μπροστά σε τουρκοκριτικούς αστυνόμους που καταλάβαιναν ελληνικά, υπέγραψε το διάταγμα του αφορισμού. Σε λίγες βραδιές κατέβηκε κρυφά και το πήρε πίσω. Μάλιστα. Λοιπόν, θα περάσουμε σε μια μουσική ανάσα. Μείνετε εδώ συντονισμένοι στους 92 και 2 στα FM. Να πούμε Γιάννης Παπαγεωργίου με επιμέλεια παρουσίαση και εμένα. Μιλάμε για την Εθνική Παλιγενεσία του 1821. Πάμε σε μουσική, επιλεγμένη μουσική, και σε λίγο και πάλι μαζί εδώ στους 92 και 2. Κλέφτη Ανδριό
Λοιπόν, εδώ είμαστε 92 και 2 στα FM. Αθανάσιος Διάκος είναι το τραγούδι του 1821 με στίχους του Γιάννη του Παπαγεωργίου, τον οποίο φιλοξενούμε εδώ στους 92 και 2 στα FM. Ο Γιάννης Παπαγεωργίου, συγγραφέας, φιλόλογος, ένας καλός φίλος, ο οποίος είναι μαζί μας. Μιλάμε για τα ιστορικά γεγονότα εκείνης της περίοδου και πάμε τώρα λίγο στον... Ξεχάσαμε να πούμε το θάνατο. Το τραγικό τέλος του Γρηγορίου Πέμπτου, του Πατριάρχη, ο οποίος που δόθηκε η ευκαιρία να φύγει. Ναι, τον παρακαλώ, έρχοντος αρρώστη και του λέγανε έχω το καράβι, μπες μέσα και φύγει. Φεύγουμε. Και είπε ο Πατριάρχης την ιστορική φράση, το πίμνιο δεν το άφησε. Εγώ είμαι ένας γέρος, λέει, έχω φάει τα ψωμιά μου, άμα φύγω όμως θα αφήσω το πίμνιο και θα την πληρώσουν αυτοί.